Μεγάλη μέρα η σημερινή, καθώς έχουμε πάλι και τρία μεγάλα μάτς στην Ελλάδα και ωραίο ντέρμπι στην Αγγλία. Ξεκινάμε. Η ΑΕΚ υποδέχεται τον Αστέρα. Ο Αστέρας κάτι προσπάθησε να κάνει με τον Ολυμπιακό, λίγα πράγματα. Η ΑΕΚ έχει αρχίσει και παίρνει μπρος, σιγά σιγά πήρε και λίγο αυτοπεποίθηση μετά την πρόκριση στο Conference. Νομίζω η ΑΕΚ θα καταφέρει πάλι να το καθαρίσει από το ημίχρονο. Άσο-άσο. Από την άλλη τώρα, ο ΠΑΟΚ έχει στην Τούμπα τον Ατρόμητο. Παραδοσιακά καλή σχέση έχουν αυτές οι ομάδες. Νομίζω πάλι ο ΠΑΟΚ θα καταφέρει και αυτός να κερδίσει. Δεν θα έχουμε δράμα τουλάχιστον στην Τούμπα. Αλλά αυτά τα 5 γκολ που έβαλε στη Ριέκα νομίζω ήταν η εξαίρεση στον κανόνα. ΠΑΟΚ και under 3,5. Από την άλλη τώρα, ο Παναθηναϊκός χωρίς το Φωτάρα, ο οποίος έφυγε κάπως στη Sporting, 25 εκατομμύρια λέει. Έχει το Λεβαδιακό, εκεί και αν έχουν καλές σχέσεις μεταξύ τους, νομίζω δεν θα ζοριστεί και πάρα πολύ ο Παναθηναϊκός, οπότε θα πάρουμε άσο από ημίχρονο, άσο και over 1,5. Νομίζω τώρα με Σφιντέρσκι βασικό θα είναι και λίγο πιο εύκολο τον γκολ, τουλάχιστον μέχρι να φέρει κάποιο striker. Τώρα το μεγάλο μάτς της ημέρας είναι στην Αγγλία, είναι το Liverpool Arsenal. Η Arsenal έχει δείξει πολύ καλή εικόνα, πιο βέβαιες νίκες έχει κάνει. Από την άλλη, η Liverpool έχει κάνει 2 ανατροπές σχεδόν σε 2 παιχνίδια, 2 γκολ στο 90. Δεν μου βγάζει σιγουριά. Liverpool Arsenal 2 χ στο 1,80. Άντε να δούμε.